Βασίλη, καλά πάει το πλέξιμο. Πώς πάει το πλέξιμο? Θα δώσω λίγο. Κοίτα, μην χάσεις καμιά φιλιά. Πάμε! Άρχισα, πάμε! Θέλω να μου λέει τους τύπους, δεν τους ξέρω και δεν μου τους βλέπεις. Τη νύχτα με πιάνει. Πέντε φορές δεν μου πέτασε το πάρει και δεν θα το κάνει. Ναι. Μου κάνεις σε πιάνω αλλά έτσι. Σ' αγγίζω μα είσαι σκιά. Θέλω και εμένα να με τραβήξετε με το κινητό μου. Κάτε μπάρα. Στα ύψη θα φτάσω και στα αγοράσω. Το μαλλί είναι καλά. Σβήσει φωτιά. Δεν μου περνάς να πάρει. Μαλαμάκι είναι φτάστε. Την μπάρα σου. Μπορείς να ξεκινήσεις τώρα. Gotta get